Ο Μιχάλης και ο Γιώργος και ο μπαμπάς σε περιμένουν στο μαγαζί. Εμένα? Ναι, να τραγουδήσεις λένε. Για μια μουσική βραδιά. Θέλεις? Εκεί? Εκεί, θα έρθεις. Πώς θα έρθω για? Με το αεροπλάνο. Φοβάσαι? Καλέ, αφού ταξίδεψα πολύ. Ναι, εγώ θα είμαι. Βλέπεις, όμορφη. Λίγο το βλέπω. Κοίτα πως μοιάζουμε, γιαγιά. Βλέπεις, μοιάζουμε. Πες στον μπαμπά φιλάκια, στα παιδιά καλή δουλειά. Γεια σας. Φάγαμε το πρωινό και ήρθαμε τσάι. Τώρα τσάι πίνω. Πες τους ότι... Πότε είναι με τον Γιώργο, πότε θα δραπετεύσω εγώ? Θα πηδήξεις από κανένα... Άστα. Θυμάσαι που ήσουν ακροβάτισσα στο κτήμα? Έκανες εκεί πέρα? Πολλά έκανα. Έκανα τραγούδι. Τώρα στίχους βγάζω. Ξέρω, μου στέλνει ο μπαμπάς, τα βλέπουμε.